Σήμερα περισσότερο από ποτέ η μαγεία και οι απόκρυφες επιστήμες γνωρίζουν μία άνευ προηγουμένου αναγέννηση. Από τις αυλές των βασιλέων έως τα γραφεία των σύγχρονων ηγετών, η δύναμη των μυστικιστικών τεχνών εξακολουθεί να αιχμαλωτίζει την ανθρώπινη ψυχή και να επηρεάζει την πορεία της ιστορίας. Το ενδιαφέρον για τη μαγεία και τον αποκρυφισμό δεν περιορίζεται στην εποχή μας μόνο στους λίγους εκλεκτούς. Είναι πλέον ένα παγκόσμιο φαινόμενο, κάτι που αποδεικνύεται από την συνεχώς αυξανόμενη ζήτηση για ακαδημαϊκές σπουδές σε αυτό το πεδίο. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το Πανεπιστήμιο του Έξετερ στην Αγγλία, το οποίο ξεκίνησε τον Σεπτέμβριο του 2024 ένα νέο μεταπτυχιακό πρόγραμμα με τίτλο «Μαγεία και απόκρυφες επιστήμες». Το πρόγραμμα αυτό δημιουργήθηκε ως απάντηση στην αυξανόμενη ζήτηση για γνώση σχετικά με τις μυστικιστικές τέχνες και τη μαγεία. Σύμφωνα με τα πρόσφατα δημοσιεύματα του BBC, η Ελλάδα από την άλλη έχει αποδείξει πως κατέχει την πρώτη θέση παγκοσμίως στο ενδιαφέρον για την ταρό και τις απόκρυφες τέχνες. Το hashtag Tarot Trading, σύμφωνα με τα στοιχεία του TikTok, έχει την υψηλότερη δημοτικότητα στην Ελλάδα, δείχνοντας πως οι Έλληνες αναζητούν ενεργά την εσωτερική γνώση και την πνευματική καθοδήγηση μέσα από αυτές τις πανάρχιες τέχνες. Αυτό το φαινόμενο δεν είναι κάτι καινούριο. Από τον αυτοκράτορα Τιβέριο, που καθοδηγούνταν από τον Μάντι Θράσιλο μέχρι τον Ρόναλντ Ρίγκαν, ο οποίος βασιζόταν στις αστρολογικές προβλέψεις της Τζοάν Κουίγκλι. Οι ισχυρότεροι άνθρωποι της ιστορίας έχουν αναγνωρίσει τη δύναμη των απόκρυφων τεχνών. Η μαγεία και η μαντεία έχουν επηρεάσει κρίσιμες αποφάσεις διαμορφώνοντας το μέλλον εθνών και λαών. Και τώρα εσείς έχετε την ευκαιρία να ανακαλύψετε και να ενδυναμώσετε τη δική σας σχέση με τις μυστικιστικές τέχνες μέσα από το μοναδικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα Magic Art Practitioner Certification. Το πρόγραμμα αυτό είναι η πύλη σας προς την απόκτηση εξειδικευμένων γνώσεων και δεξιοτήτων στις απόκρυφες επιστήμες με την υποστήριξη του πιστοποιημένου οργανισμού International Open Soft Skills Certifications. Θα αποκτήσετε τα εργαλεία και την καθοδήγηση που χρειάζεστε για να ασκήσετε την τέχνη της μαγείας με αυτοπεποίθηση και επιτυχία. Τώρα έχετε την ευκαιρία να ανακαλύψετε τις πανάρχιες αυτές γνώσεις και να γίνετε πιστοποιημένοι Magic Art Practitioner μέσω του προγράμματος Magic Art Practitioner Certification. Αυτό το μοναδικό πρόγραμμα προσφέρει μια ολοκληρωμένη εκπαίδευση που αποτελείται από 12 εξειδικευμένες διδακτικές ενότητες, σχεδιασμένες για να σας οδηγήσουν από τις βασικές αρχές έως την προχωρημένη πρακτική μαγεία. Πρώτη διδακτική ενότητα: εισαγωγή στον εσωτερισμό και τις απόκρυφες τέχνες από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Η μαγεία έχει αποτελέσει αναπόσπαστο κομμάτι της δυτικής εσωτερικής παράδοσης. Σε αυτή την ενότητα θα γνωρίσετε την ιστορία του δυτικού εσωτερισμού, τις κυριότερες τάσεις και το πώς η μαγεία ενσωματώνεται σε αυτό το πλαίσιο. Θα ανακαλύψετε πώς οι μυστικιστικές τέχνες έχουν επηρεάσει τη φιλοσοφία και την πνευματική ανάπτυξη μέσα από τους αιώνες. Δεύτερη διδακτική ενότητα: περί μαγείας. Εδώ θα εμβαθύνετε στην έννοια της μαγείας και ιδιαίτερα της πρακτικής μαγείας και γοητείας. Θα κατανοήσετε τις θεμελιώδεις αρχές της μαγείας και πώς αυτές εφαρμόζονται στην καθημερινή ζωή για να επιτύχετε συγκεκριμένους στόχους. Τρίτη διδακτική ενότητα: τα 4 στοιχεία στη μαγεία. Τα 4 στοιχεία γη, νερό, αέρας, πυρ αποτελούν τα θεμέλια της μαγικής πρακτικής. Σε αυτή την ενότητα θα μάθετε πώς να εργάζεστε με τις δονήσεις των στοιχείων για να επηρεάσετε την πραγματικότητα και να ενισχύσετε την προσωπική σας δύναμη. Θα κατανοήσετε τη σημασία των στοιχείων στην άσκηση της μαγείας και πώς να τα χρησιμοποιείτε για συγκεκριμένα αποτελέσματα. Διδακτική ενότητα 4. Ο ναός και τα σύνεργα του μάγου. Ο χώρος εργασίας του μάγου είναι ιερός και τα σύνεργά του είναι προέκταση της δύναμής του. Σε αυτή την ενότητα θα μάθετε πώς να δημιουργείτε τον δικό σας ναό και πώς να επιλέγετε και να χρησιμοποιείτε τα μαγικά εργαλεία σας. Από το ραβδί μέχρι το δαχτυλίδι, κάθε σύνεργο έχει τη δική του σημασία και δύναμη. Διδακτική ενότητα 5. Αναπνοή και διαλογισμός. Η σωστή αναπνοή και ο διαλογισμός είναι τα κλειδιά για την εναρμόνιση του μάγου με το σύμπαν. Σε αυτή την ενότητα θα μάθετε τεχνικές αναπνοής και διαλογισμού που θα σας βοηθήσουν να συνδεθείτε με τις κοσμικές δυνάμεις και να κατανοήσετε καλύτερα τη ροή της ενέργειας. Διδακτική ενότητα 6. Προσφορές, ασκήσεις προστασίας και κεντράρισμα. Η μαγεία απαιτεί προστασία και κεντράρισμα. Σε αυτή την ενότητα θα μάθετε πώς να προσφέρετε σε πνευματικές οντότητες και πώς να προστατεύετε τον εαυτό σας και το χώρο εργασίας σας. Θα αποκτήσετε γνώσεις σε ασκήσεις που θα σας επιτρέψουν να εργάζεστε με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα. Διδακτική ενότητα 7. Φυσική μαγεία και συμπαθητική μαγεία.
Η φυσική μαγεία συνδέει τον μάγο με την ενέργεια των πραγμάτων γύρω του. Εδώ θα μάθετε πώς να χρησιμοποιείτε φυτά, ζώα, λίθους και άλλα υλικά για να δημιουργήσετε μαγικές συνθέσεις που θα ενισχύσουν τις προθέσεις σας και θα φέρουν αποτελέσματα. Διδακτική ενότητα 8. Spellcasting. Πρακτικές μαγικές εργασίες. Η δημιουργία και η εκτέλεση ενός ξορκιού είναι η κορυφή της μαγικής τέχνης. Σε αυτή την ενότητα θα μάθετε πώς να δημιουργείτε και να εκτελείτε πρακτικά ξόρκια για συγκεκριμένους σκοπούς. Θα λάβετε καθοδήγηση για τη δημιουργία αποτελεσματικών ξορκιών που θα μπορούν να εφαρμοστούν άμεσα. Διδακτική ενότητα 9. Περίαπτα, φυλακτήρια, τελέσματα, τάλισμαν. Τα μαγικά αντικείμενα έχουν τη δύναμη να επιδρούν στις ενέργειες γύρω μας. Σε αυτή την ενότητα θα μάθετε πώς να κατασκευάζετε και να ενεργοποιείτε φυλακτήρια και τάλισμαν, τα οποία θα σας προστατεύουν και θα ενισχύουν τις προθέσεις σας. Διδακτική ενότητα 10. Εισαγωγή στην επικλητική τελετουργική μαγεία. Η επικλητική τελετουργική μαγεία είναι η τέχνη της επίκλησης πνευμάτων. Σε αυτή την ενότητα θα μάθετε πώς να επικαλείστε πνεύματα για να σας βοηθήσουν σε διάφορους τομείς της ζωής σας. Θα μάθετε τις τεχνικές του εξορκισμού και πώς να χρησιμοποιείτε την ισχύ του όρκου για να δεσμεύετε τις πνευματικές δυνάμεις. Διδακτική ενότητα 11. Μαντική αριθμολογία. Η αριθμολογία είναι η τέχνη της ανάλυσης των αριθμών για αμυντικούς σκοπούς. Σε αυτή την ενότητα θα εξερευνήσετε την πυθαγόρια αριθμολογία, μαθαίνοντας πώς να ανιχνεύετε και να ερμηνεύετε τους αριθμούς που επηρεάζουν τη ζωή σας. Θα ανακαλύψετε τις μυστικές σημασίες που κρύβουν οι αριθμοί και πώς να τους χρησιμοποιείτε για να κατανοήσετε καλύτερα το μέλλον σας. Διδακτική ενότητα 12. Μαντεία με ταρό. Το ταρό είναι ένα ισχυρό εργαλείο μαντείας και χαρτογράφησης του εσωτερικού κόσμου. Σε αυτή την ενότητα θα μάθετε πώς να διαβάζετε τα ταρό, κατανοώντας τα μοτίβα και τις συνδέσεις ανάμεσα στις κάρτες. Θα αποκτήσετε δεξιότητες στην ερμηνεία των ταρό, επιτρέποντάς σας να χρησιμοποιείτε αυτό το πανάρχαιο σύστημα για καθοδήγηση και πρόβλεψη. Αυτή είναι μια μοναδική ευκαιρία να εμβαθύνετε στην αρχαία τέχνη της μαγείας, να κατανοήσετε τα μυστικά της και να τα εφαρμόσετε στη ζωή σας με τρόπο που θα αλλάξει ριζικά την καθημερινότητά σας. Μην χάσετε την ευκαιρία να γίνετε ένας από τους λίγους πιστοποιημένους practitioners παγκοσμίως. Εγγραφείτε τώρα και ανοίξτε την πόρτα σε έναν κόσμο γνώσης και δύναμης που σας περιμένει να τον ανακαλύψετε.